Γεια σας, γεια σας και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο του Γατόσπιτου. Είμαι η Αθηνά, ζω με γάτες τα τελευταία 10 χρόνια. Στο σπίτι μου έχω 10 γάτες και μία αποικία 30 γατιών στον κήπο. Είμαι εδώ για να σας δίνω συμβουλές και να κάνω τη ζωή σας με τις γατούλες σας λίγο πιο εύκολη. Και μπορεί μερικοί από εσάς να παρατηρήσετε ότι πλέον μιλάω για 10 γάτες μέσα στο σπίτι και ναι, έχω να σας πω ότι έχουμε μία νέα προσθήκη. Το νέο μέλος είναι ένα γατάκι το οποίο παρουσιάστηκε από το πουθενά. Είναι σχεδόν ίδια ηλικία με το Σοσόνι, το οποίο Σοσόνι έχει πια εξελιχθεί σε πάρα πολύ παιχνιδιάρικο. Οπότε ήταν η τέλεια ευκαιρία να γίνει η κολλητή του Σοσονίου. Την ονομάσαμε Πιξελίνα γιατί είναι σαν η μικρή αδερφή του Πίξελ και έχει και ένα Πίξελ στη μύτη. Πράγμα που με οδηγεί στον Πίξελ, ο οποίος πια είναι μια χαρά γιατί με ρωτάτε πάρα πολύ γι' αυτόν. Όφιλα να σας τον δείξω, πλέον τρώει ασταμάτητα σε σημείο που δεν μπορούμε να ταΐσουμε τα υπόλοιπα γατιά. Πρέπει να τον απομονώσουμε, έχει πάρει βάρος, πολύ βάρος και το μόνο που τον νοιάζει είναι η αγκαλιά. Αυτά τα νέα μας από το Γατόσπιτο, πάμε τώρα στο θέμα του σημερινού βίντεο. Σήμερα θα ασχοληθούμε με μία ερώτηση που τη βλέπω παντού στα σχόλια. Ποιος έχει καλύτερη μνήμη, ο σκύλος ή η γάτα? Και το ακόμα πιο πικάντικο, τελικά οι γάτες μας θυμούνται ή μας ξεχνάνε? Ετοιμαστείτε γιατί η απάντηση δεν είναι τόσο απλή όσο νομίζετε. Spoiler alert, και τα δύο κατοικίδια έχουν υπερδυνάμεις, απλώς σε διαφορετικούς τομείς. Πριν ξεκινήσουμε όμως, θα σας θυμίσω να κάνετε εγγραφή στο κανάλι και να πατήσετε το καμπανάκι της ειδοποίησης για να μην χάνετε κανένα βίντεο. Πριν συγκρίνουμε σκύλους και γάτες, πάμε να ξεκαθαρίσουμε κάτι βασικό. Στη ζωική συμπεριφορά, όταν λέμε μνήμη, δεν μιλάμε μόνο για το «θυμάμαι αυτό το άτομο». Υπάρχουν διάφορα είδη μνήμης. Βραχυπρόθεσμη μνήμη, πόση ώρα θυμάται κάτι το ζώο. Μακροπρόθεσμη μνήμη, τι αποθηκεύει για μέρες, μήνες ή και χρόνια. Μνήμη επεισοδίων, θυμάται το ζώο συμβάντα. Και συναισθηματική μνήμη, συνδέει το ζώο ένα πρόσωπο με συνέστημα. Όλα αυτά θα μας χρειαστούν για να δούμε ποιος κερδίζει. Πάμε να δούμε πρώτα τη μνήμη του σκύλου. Οι σκύλοι είναι βασιλιάδες της συναισθηματικής μνήμης. Μπορεί ένα σκύλος να μην θυμάται ακριβώς το γεγονός, αλλά θυμάται εξαιρετικά το πρόσωπο, τη μυρωδιά, τη φωνή και κυρίως το πώς τους κάνατε να νιώσουν. Γι' αυτό ένα σκύλος μπορεί να σας αναγνωρίσει ακόμα και αν λείπετε χρόνια. Επιπλέον, οι σκύλοι έχουν πολύ ανεπτυγμένη συνειρμική μνήμη. Εάν κάθε φορά που παίρνετε τα κλειδιά βγαίνετε βόλτα, αυτοί το αποθηκεύουν. Εάν κάποιος τους φέρθηκε άσχημα, επίσης το αποθηκεύουν. Αυτό βέβαια δεν σημαίνει ότι έχουν άπειρη βραχυπρόθεσμη μνήμη. Στην πραγματικότητα, η άμεση μνήμη ενός σκύλου είναι σχετικά σύντομη, μερικά λεπτά μόνο. Αλλά όταν κάτι έχει έντονο συνέστημα, το φυλάνε για καιρό. Πάμε τώρα στις κυρίες της υπόθεσης, τις γάτες. Εδώ έχουμε μία μεγάλη έκπληξη. Οι γάτες επιστημονικά έχουν πιο δυνατή μακροπρόθεσμη μνήμη από τους σκύλους. Ικανότητα που θυμίζει μικρή βιβλιοθήκη στο μυαλό τους. Στις μελέτες φαίνεται ότι οι γάτες μπορούν να θυμηθούν φωνές, πρόσωπα, τοποθεσίες, διαδρομές και πολύ συγκεκριμένα γεγονότα. Έχουν επίσης εκπληκτική επεισοδιακή μνήμη. Μπορούν να θυμηθούν πολύ καλά πού και πότε έγινε κάτι, για παράδειγμα πού βρήκαν φαγητό μερικές μέρες πριν. Όσο για το μεγάλο ερώτημα, οι γάτες μας ξεχνάνε, η απάντηση φυσικά είναι όχι. Απλώς δεν αντιδρούν όπως οι σκύλοι. Μπορεί να μην τρέξουν στην αγκαλιά σας, αλλά η μνήμη τους για ανθρώπους και εμπειρίες μπορεί να διαρκέσει μήνες ή και χρόνια. Και το πιο αστείο, θυμούνται πάρα πολύ καλά ό,τι δεν τους άρεσε. Φωνές, μπάνιο, κλουβιά μεταφοράς, αυτά δεν τα ξεχνούν ποτέ. Ας τους βάλουμε λοιπόν δίπλα-δίπλα. Ο σκύλος έχει καλύτερη συναισθηματική μνήμη, δυνατούς συνειρμούς, θυμάται ανθρώπους με βάση τη μυρωδιά και τη σχέση και έχει μια πιο ανθρώπινη αντίδραση όταν αναγνωρίζει κάποιον. Η γάτα από την άλλη έχει καλύτερη μακροπρόθεσμη μνήμη συνολικά, καλύτερη επεισοδιακή μνήμη, θυμάται λεπτομέρειες γεγονότων και μπορεί να θυμάται για μεγαλύτερο χρονικό διάστημα. Άρα, ο σκύλος κερδίζει στη μνήμη σχέσης, η γάτα κερδίζει στη μνήμη γεγονότων και λεπτομεριών. Φυσικά και δεν υπάρχει ξεκάθαρος νικητής, γιατί έχουν εξελιχθεί για διαφορετικές ανάγκες. Και οι δύο, γάτες και σκύλοι, θυμούνται ξεκάθαρα. Αλλά ο σκύλος τον δείχνει με ενθουσιασμό, η γάτα το κρατάει μέσα της, αλλά δεν ξεχνά. Μπορεί μια γάτα να θυμηθεί έναν άνθρωπο που την αγάπησε μετά από 6 μήνες? Ναι, και μάλιστα με ακρίβεια. Μπορεί ένα σκύλος να θυμηθεί τον άνθρωπο που τον υιοθέτησε μετά από χρόνια? Ναι, γιατί έχει πολύ δυνατή συναισθηματική μνήμη. Το συμπέρασμα λοιπόν είναι ότι και τα δύο ζώα θυμούνται πάρα πολύ καλά, απλώς το δείχνουν με τον τρόπο τους. Δεν χρειάζεται να τα συγκρίνουμε γιατί πολύ απλά εκφράζονται διαφορετικά. Το θέμα είναι τι ταιριάζει στον καθένα. Αν σας άρεσε το βίντεο, μην ξεχάσετε να κάνετε ένα like και φυσικά να μου αφήσετε ένα σχόλιο. Εσείς τι πιστεύετε, η γάτα σας θυμάται ή απλώς το παίζει αδιάφορη? Και φυσικά μην ξεχάσετε να κάνετε εγγραφή για περισσότερα βίντεο για γάτες. Μέχρι την επόμενη φορά να θυμάστε, ακόμα και αν δεν το δείχνουν, σας αγαπούν όσο τις αγαπάτε κι εσείς. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Bye!